Εδώ μου αφαιρέσατε ένα σκέλος, το οποίο δεν το έβαλα γιατί Ντε και Σόν ήθελα να καταδείξω. Όπως είπα και εσάς, συγγνώμη. Κύριε Πρόεδρε, ένα λεπτό. Παρόλα αυτά, αλλά επειδή είστε διοίκηση, για το πρόβλημα του νερού που είχαμε σχεδόν σε όλη την περιοχή. Λέω να μας ενημερώσετε τι μέτρα έχουν ληφθεί, γιατί η πρώτη ανακοίνωση της ΕΙΔΑ που εσείς υιοθετήσατε ήταν, εντάξει, είναι αμφισβητείται να το πω έτσι, με την κοινή λογική. Γιατί όλοι μιλήσανε για μυρωδιά, για γεύση και με μια ανακοίνωση που ξαφνικά λέει είναι ασφαλές το νερό. Εδώ όμως μιλάμε, συγγνώμη κύριε Δήμου, μιλάμε για την αντιπλημμυρική προστασία και μου βάζετε το θέμα της ΕΙΔΑ από τη διακοπή του νερού. Ωραία, θα προχωρήσω λοιπόν στο θέμα. Δεν ήταν διακοπή, ναι. Μιλάμε για τη μυρωδιά, τη γεύση, βούηξε ο τόπος. Εντάξει, θα μπορούσατε εδώ να μας πείτε τι μέτρα έχει πάρει η ΕΙΔΑ τουλάχιστον για την ασφάλεια και τη δημόσια υγεία. Λοιπόν, αφετηρία και κριτήριο για τη συζήτηση που κάνουμε είναι η προστασία της ανθρώπινης ζωής και του περιβάλλοντος και της λαϊκής περιουσίας. Υπό αυτό το πρίσμα δίνουμε προτεραιότητα στις διεκδικήσεις για ουσιαστικά μέτρα αντιπλημμυρικής προστασίας, άμεση υλοποίηση όλων των αναγκαίων έργων. Στην Αττική αντιμετωπίζουμε άναρχη δόμηση, τσιμεντοποίηση, μπάζωμα ρεμάτων, απουσία ολοκληρωμένου σχεδιασμού αντιπλημμυρικής προστασίας. Τα όποια έργα εξαγγέλλονται, που είναι ζήτημα αν και πώς υλοποιούνται, καθορίζονται από τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή με κριτήριο την αναλογία κόστους-οφέλους. Το 112 είναι το κύριο μέτρο που προτάσει η κυβέρνηση, δεν εξασφαλίζει την ολοκληρωμένη προστασία του πληθυσμού και τα σχέδια που εκπονούνται από Υπουργείο, Κυβέρνηση, Περιφέρεια για την αντιπλημμυρική προστασία είναι σχέδια επί χάρτου. Οι όποιες παρεμβάσεις έχουν τοπικό χαρακτήρα, είναι αποσπασματικές, συχνά μεταφέρουν το πρόβλημα σε άλλες περιοχές. Ορισμένα έργα βασίζονται σε μελέτες απαρχαιωμένες, χωρίς να λαμβάνουν υπόψη πυρκαγιές, εκτεταμένες καταστροφές των πρόσφατων χρόνων ή και νέα επιστημονικά δεδομένα, ή προχωράνε έργα που κουμπώνουν με άλλους επενδυτικούς σχεδιασμούς. Ακόμη και όσα εξαγγέλλονται υπονομεύονται από την περιορισμένη χρηματοδότηση, ανταγωνισμούς ομίλων με πολυετής καθυστερήσεις, υπερκοστολόγηση και άλλα, καθώς και από την πολιτική εξοικονόμηση σπόρων για τους επενδυτικούς σχεδιασμούς και την εμπλοκή της χώρας στα ανατοϊκά σχέδια και τα πολεμικά μέτωπα που ζούμε αυτή την περίοδο. Η Περιφέρεια και οι Δήμοι όλοι αντιμετωπίζουν τραγικές ελλείψεις σε προσωπικό, μέσα και υποδομές πολιτικής προστασίας. Στο Δήμο το δικό μας η υπηρεσία πολιτικής προστασίας είναι μόνο κατόνομα υπηρεσία, χωρίς μέσα, υποδομές, με απόσπαση ελάχιστων εργαζόμενων όπως μας έχει υποθεί από άλλες υπηρεσίες και μόνο για τις ημέρες έντονων καιρικών φαινομένων. Δεν υπάρχει ενημέρωση, εκπαίδευση του πληθυσμού, δεν εξασφαλίζονται η διάσωση, ασφαλής απομάκρυνση των πολιτών, δεν υπάρχουν οδοί μαζικής διαφυγής. Απουσιάζουν στοιχειώδη μέτρα όπως ο έλεγχος, ο καθαρισμός, η συντήρηση υποδομών και δικτύων και το παράδειγμα του Κηφισού είναι χαρακτηριστικό, ενώ εδώ στην περιοχή το ρέμα της Πικροδάφνης, που είναι ένα από τα ελάχιστα ανοιχτά σε όλη την Αττική, υποφέρει από την εγκατάλειψη από το κράτος και την περιφέρεια, από την έλλειψη ουσιαστικών έργων για τη διατήρησή του, γινόμαστε συνεχώς μάρτυρες της ρύπανσης του απολύματα, με τον μπαλάκι ευθυνών να πετιέται μεταξύ ΕΙΔΑΠ, Δήμου, Περιφέρειας, της καταστροφής και της συμμετοποίησής του, της ισόρευσης φερτών υλικών, καταλήγοντας στον περιορισμό και την παρεμπόδιση της φυσικής του ροής. Η οριοθέτηση και διευθέτηση του ρέματος που προωθείται από κράτος, περιφέρεια και που ως δημοτική αρχή συμφωνείται και συνυπογράφεται μαζί με τις άλλες αρχές που εντάσσονται στο φορέα διαχείρισης που στείνεται, θα εντείνει την καταστροφή του, θα οδηγήσει σε πλημμυρικά φαινόμενα από τα οποία τόσα χρόνια αυτό το ρέμα μας προστατεύει. Κανένα σχέδιο δεν μπορεί να είναι ούτε στο ελάχιστο επαρκές, εάν δεν συμπεριλαμβάνεται η προστασία του ρέματος με ήπια έργα που θα το αντιμετωπίζουν με ενιαίο τρόπο. Στον προϋπολογισμό του 25 υπολογίσατε μόλις 214 χιλιάρικα, δηλαδή το 0,37% του συνόλου των δαπανών, για ελάχιστα έργα συντήρησης, καθαρισμό φρεατίων, προβληματικούς αγωγούς κλπ. Δεν γνωρίζουμε τι και πού δαπανήθηκε, τι προχώρησε. Στην επίσκεψη του Περιφερειάρχη εξαγγέλθηκαν ξανά έργα όπως ο συλλεκτήρας ομβρίων υδάτων στη Λιδωρικίου και η γέφυρα της Δράμας. Στην πραγματικότητα είναι ακόμη στο στάδιο εκπόνησης μελετών, δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα. Ακόμη όμως και αυτά, εάν και εφόσον υλοποιηθούν, είναι σταγόνα στον ωκεανό. Η απουσία ενός ολοκληρωμένου σχεδιασμού και των αντίστοιχων έργων οδηγεί σε εικόνες πλημμυρισμένων δρόμων και καταστροφών μετά από μια απλή φθινοπορεινή βροχή. Στο Δήμο έχουμε προβλήματα συνεχώς σε ολόκληρες γειτονιές, Ασύρματο, Βεργίνα, Σουλίου, Δελφών και άλλα.
Το απαρχαιωμένο δίκτυο της ΕΙΔΑΠ εντείνει τα προβλήματα. Σε μισό λεπτό ολοκληρώστε, κυρία Δήμου. Πρόκειται για παραδείγματα της αντιλαϊκής πολιτικής που διαχρονικά εφαρμόζουν όλες οι κυβερνήσεις και οι δημοτικές περιφερειακές αρχές αυτών των κομμάτων. Ο μεγάλος ένοχος είναι η ίδια η λειτουργία του αστικού κράτους, που είναι επιλεκτικά ανίκανο για την προστασία του λαού, ικανό για επενδύσεις και άλλα. Η καπιταλιστική ιδιοκτησία στη γη, οι ανταγωνισμοί για τις χρήσεις γης, η εμπορευματοποίηση του νερού καθιστούν αδύνατο τον ολοκληρωμένο αντιπλημμυρικό σχεδιασμό και αυτή η κατάσταση έρχεται σε αντίθεση με τις ανάγκες για την προστασία περιβάλλοντος, ζωής κλπ. Και τις δυνατότητες της εποχής. Ολοκληρώνω. Απαιτείται ουσιαστική αύξηση της κρατικής χρηματοδότησης, ολοκληρωμένο σχεδιασμό, έργα αντιπλημμυρικής προστασίας, ενίσχυση με μόνιμο προσωπικό και εξοπλισμό των δομών πολιτικής προστασίας σε όλα τα επίπεδα του κράτους, Δήμου, περιφέρειες κτλ. Ουσιαστική ενημέρωση, εκπαίδευση πληθυσμού. Όλα τα απαιτούμενα έργα να υλοποιηθούν τώρα σε καθορισμένο χρονοδιάγραμμα σφιχτό. Να διαμορφωθεί ολοκληρωμένη διαχείριση υδάτων. Έχουμε ξεπεράσει το χρόνο, κύριε Δήμου. Γιατί έχουμε την εισήγηση, την έχουν διαβάσει όλοι. Μα πάμε έτσι, ο καθένας θα πρέπει να παίρνει 7 λεπτά, 8 λεπτά. Το κλείσιμο, τι θέλετε να κάνετε? Θα πάρετε από τη δευτερομιλία σας χρόνο. Πάρτε. Να συζητάμε σε αυτό το συμβούλιο. Ένα λεπτό. Γιατί αν βάζει ο καθένας ένα θέμα και θέλει 10-15 λεπτά να κάνει την ανάγνωση, δεν έχει λογική. Γι' αυτό στέλνουμε τις εισηγήσεις. Σας είπα, συζήτηση θα γίνει, αλλά υπάρχουν και κάποιοι κανόνες. Όπως του λέω στους όλους, δεν το είπα μόνο σε εσάς. Οι οποίοι περιορίζουν τη συζήτηση. Οι κανόνες σας λοιπόν, ολοκληρώστε. Σας δίνω 30 δευτερόλεπτα. Να διαμορφωθεί λοιπόν ολοκληρωμένη διαχείριση των υδάτων που θα εξασφαλίζει τη διευθέτηση χυμάρων, ρεμάτων με στόχο την ανάσχεση φερτών υλικών, μείωση της ταχύτητας των υδάτων, τη συμβολή στην ενίσχυση των υπόγειων υδαταποθηκών. Η ολοκληρωμένη αντιπλημμυρική προστασία προϋποθέτει ριζικές αλλαγές σε επίπεδο οικονομίας, στις χρήσεις γης, στις ιεραρχήσεις και στον τρόπο κατασκευής των έργων, με έναν ενιαίο φορέα που θα συγκεντρώσει τους απαραίτητους πόρους και προσωπικό για την εκπόνηση και υλοποίηση ολοκληρωμένου σχεδιασμού. Με βάση τα παραπάνω, ερωτάται η Δημοτική Αρχή για το σχέδιο, τα μέτρα, τις ενέργειες που έχει λάβει για την αντιπλημμυρική προστασία εν ώψη της φετινής περίοδου. Κυρία Δήμου, ολοκληρώστε, το έχουμε διαβάσει και στους άλλους τέτοιους. Σας παρακαλώ, έχουμε φτάσει περίπου φτάτε στο δεκάλεπτο. Παναγία μου. Δεν είναι Παναγία σας, κυρία Δήμου. Δεν πάρτε 20 λεπτά να κάνετε την εισήγηση. Εδώ συζητάμε ως εκλεγμένοι απέναντι στους δημότες που μας έχουν εκλέξει. Υπάρχουν όμως και κάποιοι κανόνες, σας παρακαλώ. Υπάρχουν κάποιοι κανόνες όπως πληρώσει όλους. Όχι, δεν είναι έτσι. Το έχουν διαβάσει όλοι. Να σας πω κάτι. Υπάρχει δικαίωμα και η κυρία Ανδρούσου και ο κύριος Παπαντρεταφύλου και ο κύριος Πεκετές και όλοι. Οι δημότες που παρακολουθούν δεν το έχουν. Ναι, αλλά να το έχετε συγκεκριμένο χρόνο που είναι. Εγώ θα στο δώσω από τη δευτερομιλία σας. Προσωπικό θα υλοποιηθούν και τι μέτρα έχετε λάβει για την προστασία του ρέματος της Πικροδάρου? Έχετε